Σήμερα λοιπόν θα αναλύσουμε το περιστατικό που έγινε στην Κοζάνη, στη ΔΟΗ Κοζάνης, τον άνθρωπο ο οποίος μπήκε με το τσεκούρι και χτύπησε τους εργαζόμενους. Το βίντεο στην ολοκληρωμένη του μορφή έχει κατέβει από τα περισσότερα social media και πλατφόρμες βίντεο μετά από παράκληση των συγγενών των θυμάτων. Επομένως, σεβόμενοι και εμείς την επιθυμία τους, θα προβάλλουμε το βίντεο χωρίς τις επίμαχες σκηνές των επιθέσεων. Πάμε να το δούμε και να εξηγήσουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Σε πρώτη φάση βλέπουμε το δράστη να κυκλοφορεί στους διαδρόμους φορώντας το σακίδιο στο οποίο είναι κρυμμένο το τσεκούρι. Έχουμε ξαναπεί λοιπόν ότι σε γενικές γραμμές τα βαριά ρούχα και τα σακίδια καλό είναι να μας κρατούν σε μια ήρεμη επιφυλακή, καθότι τα όπλα πάντα από αυτές τις τοποθεσίες βγαίνουν. Αν πέσει στην υπόλοιψή μας λοιπόν μια ύποπτη φυσιογνωμία που κρατάει σακίδιο ή φοράει ρουχισμό που θα μπορούσε να κρύβει κάτι, θα πρέπει να προσέχουμε λίγο παραπάνω τις κινήσεις και τα χέρια του υπόπτου, ιδίως όταν βρίσκεται σε κοντινή απόσταση με εμάς. Ο δράστης λοιπόν, προφανώς προσπαθώντας να βρει ένα χώρο με αρκετά θύματα για να ξεκινήσει την επίθεση, πλησίασε έναν υπάλληλο και προφασίστηκε ότι θέλει να διεκπεραιώσει μια εργασία για να του υποδείξουν το αρμόδιο γραφείο. Πήρε λοιπόν το δρόμο προς το εν λόγω γραφείο και ήδη βλέπουμε ότι μπαίνει αποφασισμένος αφού κρατάει πια το σακίδιο στα χέρια προκειμένου να βγάλει το τσεκούρι γρήγορα από μέσα. Προτού αναλύσουμε την ίδια την επίθεση και μένοντας ακόμα στο κομμάτι της πρόληψης, πρέπει να τονίσουμε το εξής. Όταν καθόμαστε σε μια τοποθεσία, είναι καλό να επιλέγουμε μια θέση η οποία είναι μακριά από τα επικίνδυνα σημεία του χώρου και ταυτόχρονα βλέπει προς αυτά. Όπως είναι στο συγκεκριμένο σημείο είσοδος που μπαίνουν οι ξένοι. Ναι, συμφωνούμε ότι τώρα πρόκειται για θέσεις εργασίας οι οποίες πιθανότατα είναι προκαθορισμένες, αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι αν εγώ προσωπικά μπορούσα να επιλέξω, σίγουρα θα καθόμουν στην πλεονεκτικότερη δυνατή θέση με καλή θέαση της πόρτας και του δωματίου. Τη στιγμή λοιπόν που η επίθεση ξεκινά, έχω να δώσω την εξής συμβουλή. Αν μπορείς να τρέξεις προς την έξοδο, τρέχα. Αν όχι, κρύψου. Αν και αυτό δεν είναι εφικτό, τότε θα πρέπει να δώσεις μάχη για τη ζωή. Εδώ, ας πούμε, δύο γενικότερα λόγια για την αντιμετώπιση του συγκεκριμένου όπλου. Πρόκειται λοιπόν για ένα όπλο που λειτουργεί σε συγκεκριμένο βεληνικές. Η βασική αρχή αντιμετώπισης του είναι ο αμυνόμενος να κλείσει την απόσταση με το δράστη όσο γίνεται πιο γρήγορα, ώστε το όπλο να μην μπορεί να λειτουργήσει στο δραστικό του βεληνικές. Ας αναρωτηθούμε πόσο εύκολο είναι να χτυπήσει κανείς με ένα τσεκούρι κάποιον που βρίσκεται σε απόσταση 1-1,5 μέτρου και πόσο αν αυτός είναι κολλημένος πάνω του. Αμέσως μετά ο αμυνόμενος θα πρέπει να ελέγξει, να ακινητοποιήσει το χέρι με το όπλο και να προκαλέσει ζημιά στον επιτιθέμενο μέσω χτυπημάτων μέχρι η απειλή να εξουδετερωθεί. Συνεχίζοντας λοιπόν από το σημείο που μείναμε, η επίθεση ξεκινάει και το πρώτο θύμα δέχεται χτυπήματα μέσα στο χώρο του γραφείου, ενώ οι υπόλοιποι εργαζόμενοι φεύγουν γρήγορα μακριά από το συμβάν. Λίγο αργότερα, ο δράστης, έχοντας βγει από άλλη πόρτα στον αρχικό διάδρομο, δυστυχώς προλαβαίνει μια κυρία, η οποία κατά τη διαφυγή της παραπάτησε και έπεσε και χτυπάει και εκείνη ενώ βρίσκεται στο έδαφος. Αν κανείς βρεθεί σε αυτή τη δυσμενέστατη κατάσταση, έχει καλύτερες πιθανότητες για επιβίωση εάν προσπαθήσει να αποθήσει το τσεκούρι κλωτσώντας το στη λαβή. Κάτι που είναι βέβαια πιο εύκολο να το λέμε από το να το κάνουμε, καθότι η εκπαίδευση εδώ σίγουρα παίζει καθοριστικό ρόλο. Με τελικό σκοπό λοιπόν να δημιουργηθεί ένα χρονικό παράθυρο, μια ευκαιρία ώστε να καταφέρει να σηκωθεί και να ακολουθήσει το πρωτόκολλο που περιγράψαμε παραπάνω. Ακινητοποίηση του όπλου, χτυπήματα στον επιτιθέμενο κτλ. Σημειωτέων ότι επισημάνθηκαν τα χτυπήματα στη λαβή του όπλου. Αυτό αφορά στη χρονική στιγμή που ήδη δεχόμαστε επίθεση και το τσεκούρι κατεβαίνει προς το μέρος μας ήδη, προς το έδαφος δηλαδή. Διότι αν τη δεδομένη στιγμή κλωτσίσουμε το χέρι του δράστη ή και τον ίδιο το δράστη στα πόδια για παράδειγμα, το πιο πιθανό είναι το χτύπημα από το τσεκούρι να περάσει ή ακόμα και να φύγει από το χέρι του καταλήγοντας τελικά και πάλι πάνω μας. Τελικά καταφθάνει ο πολύ θαραλέος διευθυντής της ΔΟΗ, ο οποίος με αυταπάρνηση και αυτοθυσία πιάνει το δράστη, παλεύει μαζί του για κάμποση ώρα μέχρι που τελικά με τη βοήθεια τρίτων καταφέρει να τον ακινητοποιήσει μέχρι να φτάσει η αστυνομία. Ο διευθυντής, χωρίς να το γνωρίζει, παρέμεινε στην πιο ασφαλή απόσταση από το δράστη κατά τη διάρκεια της μάχης, δηλαδή πολύ κοντά του, με αποτέλεσμα το δραστικό βεληνικές του όπλου να αχρηστευτεί. Είναι σχεδόν αδύνατο να χρησιμοποιήσει κανείς το τσεκούρι σε τόσο κοντινό στόχο. Αυτό που δεν πήγε και πολύ καλά είναι ότι δεν υπήρξαν χτυπήματα τόσο από το διευθυντή όσο και από τους τρίτους που παρενέβησαν προς το τέλος. Η πρόκληση βλάβης στον αντίπαλο όταν κινδυνεύουν ζωές είναι ο ταχύτερος και αποτελεσματικότερος τρόπος για να εξουδετερωθεί ο κίνδυνος. Προτού λοιπόν κάποιος μάθει τεχνικές αντιμετώπισης όπλων στην αυτοάμυνα, πρέπει να μάθει να χτυπάει και μάλιστα πολύ καλά. Θα πρέπει ακόμα να μην ξεχνάμε πόσο σημαντικό είναι να πάρουμε στα χέρια μας κάποιο είδους αυτοσχέδιο όπλο, αν μπορούμε, ένα καθημερινό αντικείμενο που θα βοηθήσει στην εξουδετερώση του αντιπάλου ή στην άμυνα από τις επιθέσεις του. Είναι πάντα προτιμότερο να είμαστε οπλισμένοι παρά άοπλοι. Τέλος, αξίζει να αναφερθούμε και στη σημασία της φυσικής κατάστασης, αφού όπως βλέπουμε, αν και στατιστικά οι περισσότερες συμπλοκές στην πραγματική ζωή διαρκούν από 20 έως 30 δευτερόλεπτα, δεν λείπουν και αυτές που διαρκούν πολλά λεπτά. Και το να παλεύει κανείς για τόση ώρα συνεχόμενα είναι ένα από τα πιο ενεργοβόρα πράγματα που μπορεί να κάνει. Σε μια τέτοια κατάσταση σίγουρα δεν θέλει κανείς να τον προδώσει η αντοχή, οι ανάσες και η δύναμή του. Κλείνοντας,
Θα ήθελα να θίξω ένα θέμα το οποίο ομολογουμένως με ενόχλησε αρκετά. Υπήρξαν λοιπόν διάφοροι άνθρωποι οι οποίοι ανέβασαν το περιστατικό στα κοινωνικά δίκτυα και οι οποίοι κατέκριναν τους ανθρώπους οι οποίοι έτρεξαν προς την ασφάλειά τους μόλις ξεκίνησε η επίθεση, διότι δεν βοήθησαν όπως ο διευθυντής της ΔΟΗ να ακινητοποιηθεί ο δράστης. Αν είναι δυνατόν να τα βάζουμε με τους ανθρώπους οι οποίοι ενστικτωδώς έτρεξαν προς την ελευθερία τους και προς την ασφάλειά τους, διότι το βράδυ θέλουν να ξαναδούν την οικογένεια και τα παιδιά τους. Το να λάβει κανείς μια απόφαση να βοηθήσει τους συνανθρώπους του, όπως έκανε ο διευθυντής, είναι κάτι πολύ θαραλέο και μπράβο στον άνθρωπο που το έκανε, αλλά δεν μπορούμε να κατακρίνουμε τους ανθρώπους, τους υπόλοιπους, οι οποίοι απλά έτρεξαν να ξεφύγουν. Το αν κάποιος θα εμπλακεί σε κάτι τέτοιο ή όχι είναι δική του επιλογή. Εξάλλου, αν κάποιος δεν γνωρίζει πώς να βοηθήσει, μπορεί τελικά να προξενήσει περισσότερο κακό παρά καλό, διότι είτε θα έχουμε περισσότερα θύματα, είτε κάποιος που γνωρίζει πώς να βοηθήσει θα έχει περισσότερους ανθρώπους να προστατέψει. Ας μην τα βάζουμε λοιπόν με τους ανθρώπους που έτρεξαν να ξεφύγουν, τη στιγμή που όταν εμείς ως εκπαιδευτές τους, το πρώτο πράγμα που τους ζητάμε να κάνουν στο πρόσωπο ενός μεγάλου κινδύνου είναι να διαφύγουν τρέχοντας. Τα θύματα της επίθεσης μέχρι τη στιγμή που γυρίζεται το βίντεο βρίσκονται σε κρίσιμη κατάσταση για την υγεία τους. Ας ευχηθούμε ταχεία ανάρρωση.